Ο επόμενος ομιλητής είναι ο κύριος Γεωργακόπουλος, ο οποίος μετά από μια ειδίκευση στην επεμβατική καρδιολογία και ηλεκτροφυσιολογία στην Αμερική είναι μαζί μας τα τελευταία 10 περίπου χρόνια και θα μας συζητήσει τα νεότερα αντιπικτικά φάρμακα. Νίκο. Ευχαριστώ. Το pointer και το pointer είναι αυτό. Ακούσαμε τον κύριο Ευσταθίου ότι τα κουμαρινικά αντιπικτικά είναι πολύ καλά φάρμακα, πολύ αποτελεσματικά, αλλά βέβαια έχουν κάποια προβλήματα, τα κυριότερα εκ των οποίων είναι η ανάγκη για συνεχή παρακολούθηση της αντιπικτικής δράσης μέσω του ANR και της συνακόλουθης προσαρμογής της δόσης και το ότι έχουν αρκετές αλληλεπιδράσεις τόσο με άλλα φάρμακα όσο και με την τροφή. Η ανάγκη λοιπόν για νεότερα αντιπικτικά που θα έχουν λιγότερα από αυτά τα προβλήματα υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και εδώ και λίγο καιρό έχουμε νεότερα αντιπικτικά τα οποία έχουν περάσει και στην κλινική πράξη. Θυμόμαστε όλοι τον καταράκτη της πήξεως, τον οποίον δεν νομίζω ότι κανείς θυμάται απ' έξω, αλλά δεν χρειάζεται να το θυμόμαστε αν επικεντρωθούμε στο τελικό κοινό μονοπάτι. Εδώ είναι και ο στόχος της δράσεως των νεότερων αντιπικτικών. Ξέρουμε λοιπόν ότι τόσο από την ενδογενή όσο και από την εξωγενή οδό εν τέλει καταλήγουμε στο τελικό κοινό μονοπάτι που αρχίζει με τη θρομβίνη. Η προθρομβίνη λοιπόν μετατρέπεται σε θρομβίνη που είναι ο παράγοντας 2α και εδώ ακριβώς δρά η νταπικαντράνη, το πραντάξα, το πρώτο από τα νεότερα αντιπικτικά που εμφανίστηκε σε διαθέσιμο για χρήση. Τα υπόλοιπα δρούν ένα σκαλοπατάκι πιο πριν, δρούν ακριβώς εδώ, δηλαδή μπλοκάρουν τον ενεργοποιημένο παράγοντα 10 και ο παράγοντας 10α είναι απαραίτητος ακριβώς για να μετατραπεί η προθρομβίνη σε θρομβίνη. Έχουμε λοιπόν την νταπικαντράνη που είναι ουσιαστικά ένας αποκλειστής της θρομβίνης και έχουμε και δύο, κατά βάση 3 νεότερα αντιπικτικά που δρούν στον παράγοντα 10α. Αυτά είναι η ρίβαροξαμπάνη που είναι το Ζαρέλτο, η άπιξαμπάνη που είναι το Ελίκουις και τους τελευταίους 2 μήνες υπάρχει στις περισσότερες τουλάχιστον δυτικές χώρες και το εντόξαμπαν διαθέσιμο για χρήση στην πρόληψη εγκεφαλικών στην κολπική μαρμαριγή. Όπως είπαμε λοιπόν, η νταπικαντράνη αναστέλει είναι τη θρομβίνη, η ριβαροξαμπάνη, η απιξαμπάνη και η εντοξαμπάνη αναστέλνουν τον παράγοντα 10α. Το εμπορικό όνομα της εντοξαμπάνης στην Αμερική τουλάχιστον είναι Σαβάισα, σε κάποιες άλλες χώρες κυκλοφορεί ως Λιξιάνα. Και βέβαια, σε σχέση με τα κουμαρινικά αντιπικτικά, τα φάρμακα αυτά έχουν άμεση έναρξη δράσης, έχουν λιγότερες αλληλεπιδράσεις με την τροφή και άλλα φάρμακα και δεν απαιτούν παρακολούθηση της αντιπικτικής δράσης. Υπάρχει ένα χαρακτηριστικό των καινούριων αυτών φαρμάκων. Ένα από αυτά είναι ο τρόπος που φτιάχτηκαν. Είναι φάρμακα που κατά βάση δημιουργήθηκαν με καινούρια σύνθεση, δηλαδή διαδικασίες βιοτεχνολογίας. Μελετήθηκε η τρισδιάστατη δομή της θρομβίνης, όπως και η τρισδιάστατη δομή του παράγοντα 10α και τα μόρια αυτά φτιάχτηκαν ουσιαστικά να ταιριάζουν ακριβώς με το ενεργό κέντρο των παραγόντων αυτών. Η δομή τους έχει το χαρακτηριστικό ότι διαθέτει αρκετούς βενζολικούς δακτυλίους, οι οποίοι είναι απαραίτητοι ακριβώς για να φτιαχτεί το τρισδιάστατο μοντέλο που θα ταιριάξει στο ενεργό κέντρο των μορίων που ανέφερα. Εδώ βλέπουμε την νταπικαντράνη. Η νταπικαντράνη κυκλοφορεί ως προφάρμακο, ως ετεξιλική νταπικαντράνη και αυτό είναι απαραίτητο διότι η ενεργός ουσία που είναι η νταπικαντράνη, έχει έντονη πολικότητα. Βλέπετε ότι στα άκρα της έχει ένα αμύδιο και ένα υδροξύλιο, πράγμα που καθιστά την απορρόφησή της αρκετά προβληματική. Γι' αυτό έχουν προσθεθεί αυτές οι 2 αλυσίδες στα 2 άκρα και έχουμε το προφάρμακο. Προσθέτοντας αυτές τις αλυσίδες βελτιώνεται λίγο η απορρόφηση, όχι πάρα πολύ. Η νταπικαντράνη είναι από τα φάρμακα που δεν απορροφάται καλά, μόλις το 6,5% του φαρμάκου απορροφάται. Ωστόσο, όσο απορροφάται, γρήγορα υδρολύεται στο ενεργό φάρμακο σχεδόν στο 100%. Τα υπόλοιπα 3 φάρμακα είναι ενεργά φάρμακα, δεν είναι προφάρμακα. Και βέβαια βλέπετε ότι και τα υπόλοιπα έχουν αυτή τη χαρακτηριστική δομή με τους πολλαπλούς βενζολικούς δακτυλίους για τους λόγους που εξηγήσαμε.
Η νταπικαντράνη λοιπόν συνδέεται στην ενεργό περιοχή τόσο της ελεύθερης αλλά και της δεσμευμένης με θρόμβο θρομβίνης. Αυτό γίνεται γιατί συνδέεται με τη θρομβίνη με το λεγόμενο μονοσθενικό δεσμό. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι συνδέεται μόνο με το ενεργό κέντρο της θρομβίνης, σε αντίθεση με τις ηπαρίνες που απαιτούν δύο σημεία σύνδεσης. Η σύνδεση αυτή είναι ανταγωνιστική. Δηλαδή είναι αναστρέψιμη και σημαίνει ότι όσο περισσότερη ουσία έχουμε, τόσο περισσότερη δέσμευση έχουμε. Και βέβαια η σύνδεση αυτή αναστέλει τη δράση της θρομβίνης. Είναι λοιπόν προφάρμακο η νταπικαντράνη, η βιοδιαθεσιμότητα είναι πολύ χαμηλή, όπως είπα, μόλις 6,5%. Δεσμεύεται τις πρωτεΐνες του πλάσματος σε ένα χαμηλό σχετικά ποσοστό. Γιατί αυτό έχει σημασία, διότι κυκλοφορεί αρκετό ελεύθερο φάρμακο, πράγμα που σημαίνει ότι αν χρειαστεί να αφαιρέσουμε αυτό το φάρμακο από την κυκλοφορία, μπορούμε να το επιτύχουμε με αιμοκάθαρση σε συγκεκριμένες περιπτώσεις όπως είναι αιμορραγίες, τοξικότητα κλπ. Η απέκριση είναι κυρίως νεφρική, στο 80%. Έχει και αυτό σημασία, διότι σε περιπτώσεις νεφρικής ανεπάρκειας πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, ειδικά με την νταπικαντράνη. Έχει γρήγορη έναρξη δράσης, όπως και τα υπόλοιπα, 1,5 με 3 ώρες. Η μέγιστη δράση εμφανίζεται επίσης άμεσα σε 2 με 3 ώρες. Ο χρόνος ημιζωής είναι 12 με 17 ώρες, όπως και για τα υπόλοιπα φάρμακα. Και βέβαια η συχνότητα χρήσης για το Pradaxa είναι 2 φορές την ημέρα. Η ρίβαροξαμπάνη, με τη δομή που είδαμε και προηγουμένως, το Xarelto, συνδέεται αναστρέψιμα στην ενεργό περιοχή του παράγοντα 10α, χωρίς τη μεσολάβηση αντιθρομβίνης. Συνδέεται τόσο με τον ελεύθερο, όσο και με τον συνδεδεμένο στα υποπετάλια παράγοντα 10. Δεν είναι προφάρμακο, όπως είπαμε, είναι ενεργό φάρμακο. Έχει αρκετά ψηλή βιοδιαθεσιμότητα, η οποία αυξάνεται με τη λήψη τροφής. Εάν πάρουμε το Xarelto χωρίς τροφή, η βιοδιαθεσιμότητα είναι περίπου 65%, αυξάνεται στο 80% και περισσότερο με τη λήψη τροφής. Γι' αυτό και η σύσταση, ειδικά για τη ριβαροξαμπάνη, να λαμβάνεται μαζί με κάποιο γεύμα, συνήθως το βραδινό, ακριβώς για να έχουμε καλύτερη βιοδιαθεσιμότητα. Έχει μεγάλη δέσμευση με τις πρωτεΐνες του πλάσματος, πάνω από 90%, που σημαίνει ότι δεν αφαιρείται με αιμοκάθαρση. Η απέκριση είναι κυρίως νεφρική, αλλά ένα μεγάλο ποσοστό απεκρίνεται από το πεπτικό. Και όσον αφορά την έναρξη δράσης, αρκετά γρήγορο και αυτό, 1 με 3 ώρες, μέγιστη δράση 2 με 4 ώρες, ο χρόνος ημιζωής 5 με 9 ώρες. Παρ' όλα αυτά, η συχνότητα χορήγησης είναι 1 φορά την ημέρα, κυρίως γιατί αυτό ήταν το σχήμα που δοκιμάστηκε στις μελέτες και βρέθηκε αποτελεσματικό. Η Apixaban, που είναι το Apixaban, το Eliquis, αναστέλει εκλεκτικά και αναστρέψιμα τον ελεύθερο επίσης και το συνδεδεμένο στο θρόμβο παράγοντα 10α. Αναστέλει επιπλέον την προθρομβινάση. Σας θυμίζω η προθρομβινάση είναι ουσιαστικά το σύμπλεγμα του 10α με τον 5α, που εν τέλει μετατρέπει την προθρομβίνη σε θρομβίνη. Επίσης είναι ενεργό φάρμακο, έχει μια ικανοποιητική βιοδιαθεσιμότητα, δεν συνιστάται η λήψη με τροφή όσον αφορά το Apixaban, δεν έχει σχέση δηλαδή με την τροφή. Έχει επίσης υψηλή δέσμευση στις πρωτεΐνες του πλάσματος και η απέκριση είναι κυρίως από το πεπτικό. Επομένως είναι το φάρμακο που επηρεάζεται λιγότερο ενδεχομένως από τις αλλαγές στην νεφρική λειτουργία. Γρήγορη έναρξη δράσης, μέγιστη δράση επίσης 2 με 4 ώρες, χρόνος ημιζωής 8 με 15 ώρες, παρόμοιος με τα υπόλοιπα και συχνότητα χορήγησης 2 φορές την ημέρα. Κάποιες λοιπόν διαφορές των φαρμάκων αυτών, που τις είπαμε ήδη, αλλά τις έχουμε εδώ σε πιο συνοπτική μορφή, είναι οι εξής. Ότι όσον αφορά την νταπικαντράνη, απεκρίνεται κυρίως από την νεφρική οδό και γι' αυτό όταν έχουμε κάθρες κρεατινίνης 15-30 ml το λεπτό πρέπει να δίνουμε είτε τη χαμηλή δόση είτε να αποφεύγουμε το φάρμακο. Όσον αφορά την ηπατική ανεπάρκεια, επειδή ακριβώς δεν απεκρίνεται σε μεγάλο ποσοστό από το ύπαρ, μπορεί να δοθεί με σχετική ασφάλεια στην ήπια ως μέτρια ηπατική ανεπάρκεια. Τα αντίθετα, όσον αφορά την νεφρική και ηπατική ανεπάρκεια, ισχύουν για τη ρίβαροξαμπάνη, που απεκρίνεται κυρίως από την πεπτική οδό. Πρέπει να χρησιμοποιείται λοιπόν με προσοχή, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε νεφρική ανεπάρκεια, με κάθαρση κρεατινίνης όμως πάνω από 15, σε χαμηλότερη δόση για αυτές τις τιμές καθάρσεως. Δεν πρέπει όμως να χρησιμοποιείται σε μέτρια ή σοβαρή ηπατική ανεπάρκεια, γιατί όπως θυμάστε απεκρίνεται κυρίως από την ηπατική οδό. Όσον αφορά την Apixaban, που είναι κάπου ανάμεσα, πρέπει να δίδεται πάλι χαμηλή δόση όταν η κάθαρση είναι 15 με 30 ml ανά λεπτό ή, όπως ήταν και το πρωτόκολλο της μελέτης, εάν η τιμή κρεατινίνης είναι υψηλότερη από 1,5
ένας παράγοντας είναι αυτός, και είτε έχουμε ηλικία μεγαλύτερη των 80 ετών ή το βάρος του ασθενούς είναι κάτω από τα 60. Το Apixaban είναι το μόνο φάρμακο που έχει στις οδηγίες του τους παράγοντες ηλικίας και του βάρους. Ωστόσο, στις περισσότερες συστάσεις, αυτοί οι παράμετροι έχουν επεκταθεί και στα υπόλοιπα φάρμακα. Συνιστάται λοιπόν όταν έχουμε ηλικιωμένους και ειδικά ασθενείς σχετικώς αδύνατους ή εύθρυπτους, ας το πούμε έτσι, θα πρέπει να προσαρμόζουμε τη δόση προς την χαμηλότερη. Και βέβαια η Apixaban μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην υπερηπατική ανεπάρκεια και με προσοχή στη μέτρια υπατική ανεπάρκεια, γιατί όπως είπαμε η απέξια το πεπτικό είναι γύρω στο 40%. Το πρόβλημα που υπήρχε με τις αλληλεπιδράσεις με άλλα φάρμακα, με τα κουμαρινικά αντιπικτικά, δεν το λύσαμε τελείως βέβαια με τα καινούργια αντιπικτικά. Αλληλεπιδράσεις υπάρχουν αρκετές και πρέπει να θυμόμαστε τουλάχιστον τις κυριότερες, γιατί τις συναντάμε στην κλινική πράξη. Αυτή εδώ είναι η γλυκοπρωτεΐνη Π. Τι είναι αυτή η γλυκοπρωτεΐνη? Οι διάφορες φαρμακευτικές ουσίες για να περάσουν από το έντερο στην κυκλοφορία πρέπει να μπουν μέσα στα κύτταρα του ενδοθυλίου. Υπάρχει λοιπόν ένας μεταφορέας, αυτή είναι εδώ η γλυκοπρωτεΐνη, που συνδέει το φάρμακο στη συγκεκριμένη περίπτωση στο ένα άκρο του. Μόλις συνδέεται το φάρμακο, αλλάζει αμέσως τη διαμόρφωσή του, το configuration, και το βάζει μέσα στο κύτταρο και από εκεί στην κυκλοφορία. Γίνεται όμως και το αντίστροφο. Οι ουσίες δεν απορροφούνται απλώς, απορροφούνται και ταυτοχρόνως απεκρίνονται στο έντερο. Και καθώς προχωράμε προς τα κάτω, αυτή η διαδικασία γίνεται συνεχώς. Η ίδια γλυκοπρωτεΐνη Π υπάρχει βέβαια και στα νεφρικά σωληνάρια, όπου κάνει μια δουλειά. Απεκρίνει τις φαρμακευτικές ουσίες και άλλες ουσίες στα ούρα. Η νταμπικαντράνη έχει μεγάλη εξάρτηση από αυτή την Π γλυκοπρωτεΐνη. Τα υπόλοιπα δεν εξαρτώνται τόσο πολύ. Έχουν άλλου είδους εξαρτήσεις που θα τους δούμε αργότερα. Υπάρχουν λοιπόν φάρμακα τα οποία αναστέλουν αυτή την Π γλυκοπρωτεΐνη. Και η αναστολή, παρότι επιδρά και στην απορρόφηση, κυρίως επιδρά στην απέκριση. Γιατί μειώνει και την απέκριση στο έντερο και την απέκριση στους νεφρούς. Ποιοι είναι λοιπόν αυτές οι ουσίες, οι κυριότερες εξ αυτών, οι οποίες αναστέλουν την Π γλυκοπρωτεΐνη? Η αμιοδαρόνη, η βεραπαμίλη, η κλαριθρομικίνη και το κοναζόλι. Να θυμόμαστε κυρίως φάρμακα όπως η αμιοδαρόνη και η βεραπαμίλη, που τα δίνουμε συχνά ως καρδιολόγοι και γενικότερα, και βέβαια και την κλαριθρομικίνη. Τα φάρμακα αυτά λοιπόν αυξάνουν την συγκέντρωση της νταπικαντράνης. Αντιθέτως, υπάρχουν ουσίες οι οποίες επάγουν την απέκριση. Αν θέλετε να μαντέψετε μία, πείτε ριφαμπισίνη και θα είστε μέσα. Είναι ο πιο γνωστός επαγωγέας διαφόρων πρωτεϊνών. Ευτυχώς δεν τη βλέπουμε συχνά σε χρήση. Πάντως, ασθενείς που παίρνουν κάποια από αυτά τα φάρμακα και κάποια άλλα που είναι σπανιότερα έχουν μειωμένα επίπεδα στο αίμα λόγω ακριβώς αυξημένης απέκρισης. Αντιαριθμικά λοιπόν, αμιοδαρόνη, ντρονεδαρόνη, κινηδίνη, βεραπαμίλη, άτορβαστατίνη, αντιβιωτικά όπως η κλαριθρομικίνη και το κοναζόλι αυξάνουν τα επίπεδα της νταπικαντράνης στο αίμα και χρειάζεται προσοχή, είτε προσαρμογή της δόσης, είτε αποφυγή γενικώς. Και φάρμακα όπως η ριφαμπισίνη, η καρβαμαζεπίνη και η φενιτοίνη μειώνουν τα επίπεδα της νταπικαντράνης. Μια σημείωση ειδικά για την νταπικαντράνη: οι PPIs μειώνουν την απορρόφηση του πραντάξα περίπου κατά 12-15%. Δεν ισχύει αυτό για τα υπόλοιπα φάρμακα, άρα λοιπόν σε ασθενείς που λαμβάνουν νταπικαντράνη πρέπει να το κρατάμε αυτό υπόψη μας, διότι είναι πολύς ο κόσμος που παίρνει φάρμακα για το στομάχι. Το κοιτόχρωμα P450 είναι λίγο διαφορετική ιστορία. Το κοιτόχρωμα αυτό υπάρχει κυρίως στο ύπαρ και αλλού και οξυδώνει ουσιαστικά διάφορες ουσίες, μεταξύ αυτών βέβαια και πολλά φάρμακα. Ονομάζεται P450 ακριβώς επειδή στο φάσβατο φωτόμετρο, στα 450 νανόμετρα, παρουσιάζει τη μέγιστη απορρόφηση. Ουσιαστικά είναι μια οξυδάση. Αυτός είναι ο κύκλος, έχει ένα δακτύλιο έμις στο κέντρο του και ουσιαστικά οξυδώνει διάφορες ουσίες, στην προκειμένη περίπτωση τα φάρμακα που μας ενδιαφέρουν. Το P450 δεν επηρεάζει ιδιαιτέρως την νταπικαντράνη. Επηρεάζει όμως τα υπόλοιπα νεότερα αντιπικτικά και οι ουσίες οι οποίες είτε αναστέλουν είτε επάγουν το P450 εν πολλοίς είναι παρόμοιες με αυτές που αναστέλουν ή επάγουν τη γλυκοπρωτεΐνη Π. Να θυμόμαστε λοιπόν ότι όσον αφορά τη ρίβαροξαμπάνη,
αύξηση των επιπέδων του πλάσματος μέσω του μηχανισμού του P450 μπορεί να εμφανιστεί με ταυτόχρονη λήψη κινηδίνης και τοκοναζόλης και κλάριθρομικίνης, ενώ μείωση επιπέδων από το γνωστό ύποπτο τη ριφαμπισίνη. Παρόμοια ισχύουν και για την απιξαμπάνη, αύξηση των επιπέδων λόγω δελτιαζέμης και τοκοναζόλης και μείωση από τη ριφαμπισίνη, λόγω ακριβώς του μηχανισμού που μόλις είπαμε. Βεβαίως, σε ένα βαθμό, τα φάρμακα αυτά επηρεάζονται και από το υπόστρωμα, είναι υποστρώματα για το μεταφορέα της πι-γλυκοπρωτεΐνης, κυρίως όμως τα φάρμακα αυτά επηρεάζονται από το P450. Και εδώ, περιληπτικά, τα πράγματα που αναφέραμε λίγο πολύ ως τώρα, να θυμηθούμε ότι από τα φάρμακα αυτά το μόνο που δίδεται μια φορά την ημέρα είναι η ρίβαροξαμπάνη. Τονίζουμε τη χαμηλή βιοδιαθεσιμότητα της νταπικαντράνης, τη λήψη με τροφή της ρίβαροξαμπάνης και βεβαίως την απέκριση, όπου είναι κυρίως νεφρική για την νταπικαντράνη και σε ένα μεγάλο ποσοστό από το πεπτικό όσον αφορά τα άλλα δύο. Τέλος, τη μεγάλη σχέση που έχει η νταπικαντράνη με την γλυκοπρωτεΐνη π και την πιο στενή σχέση που έχει η ρίβαροξαμπάνη και η απιξαμπάνη με το κοιτόχρωμα P450. Η εντοξαμπάνη πήρε πρόσφατα έκρηση και στην Αμερική και φαντάζομαι θα κυκλοφορήσει σύντομα και εδώ. Έχει ενδιάμεσα χαρακτηριστικά ανάμεσα στη ριβαροξαμπάνη και στην απιξαμπάνη. Είναι και αυτή η αναστολέας του παράγοντα α. Βλέπετε μία δομή πάλι με αρκετούς δακτυλίους. Έχει ισοδύναμη τυπική δράση στις μελέτες με την ουαρφαρίνη. Πιθανόν να έχει κάποια πλεονεκτήματα στις αιμορραγίες. Αυτό μένει να αποδειχθεί και στην κλινική πράξη. Κυκλοφορούσε ήδη σε κάποιες χώρες με το όνομα Λιξιάνα. Στην Αμερική κυκλοφόρησε τον Ιανουάριο μετά από έγκριση από τον FDA με το λιγάκι περίεργο όνομα Σαβάισα. Σας θυμίζω ότι είναι ιαπωνέζικη εταιρεία που την παράγει. Και βέβαια υπάρχουν και κάποια αντιπικτικά που ακόμα είναι στη φάση των μελετών, τόσο στο επίπεδο της αναστολής θρομβίνης, όσο και στο επίπεδο του παράγοντα 10α, αλλά και νεότερα κουμαρινικά αντιπικτικά που θα έχουν ενδεχομένως κάποια πλεονεκτήματα σε σχέση με αυτά που έχουμε όσον αφορά το πόσο επηρεάζονται από την τροφή. Χρειάζεται να παρακολουθούμε την αντιπικτική δράση? Όχι. Αυτή είναι η απάντηση. Δεν μετράμε ποτέ, δεν χρειάζεται να μετράμε κανένα δείκτη πικτικότητας με τα νεότερα αντιπικτικά. Το κάνουμε καμιά φορά, μπορούμε να το κάνουμε, ειδικά όμως σε περιπτώσεις υπερδοσολογίας, επίγουσας επέμβασης, αιμορραγίας ή κάποιας ευνίδιας αλλαγής της νεφρικής λειτουργίας. Ποιες είναι οι παράμετροι που μπορούμε να μετρήσουμε? Προσέξτε κάτι εδώ. Αν έχουμε έναν ασθενή που έρχεται με μια αιμορραγία και παίρνει νταπικαντράνη, συνιστάται να μετράμε ένα APTT. Κυρίως για να δούμε εάν υπάρχει ακόμα ατυπική δράση ή έχει φύγει. Στην περίπτωση της ριβαροξαμπάνης και της απιξαμπάνης, ο χρόνος προθρομβίνης προσφέρει κάποια βοήθεια ή απευθείας μέτρηση του επίπεδου άντι 10α. Και τέλος, τελειώνω με μια κουβέντα για τα αντίδοτα. Αντίδοτο δεν υπάρχει για τα νεότερα αντιπικτικά. Αυτά που εφαρμόζουμε είναι κάποια γενικά μέτρα, τα οποία θα τα συζητήσουμε και αργότερα, όπως η χορήγηση πλάσματος ή Beriplex, που είναι το σύμπλεγμα της προθρομβίνης και άλλων παραγόντων. Δύο κουβέντες, κύριε Πρόεδρε, και τελειώνω, για κάποια πραγματικά αντίδοτα, που και πιθανόν το πρώτο να το έχουμε σύντομα διαθέσιμο. Το Αντεξανέτ Α, λοιπόν, που κυκλοφορούσε μέχρι πρόσφατα στις μελέτες με αυτή την κωδική ονομασία, είναι ουσιαστικά ένα δόλωμα παράγοντα 10α. Μοιάζει πολύ με τον 10α, δεν έχει καμία βιολογική δράση. Δίνοντας λοιπόν αυτό το δόλωμα, ό,τι υπάρχει από ριβαροξαμπάνη ή από απιξαμπάνη πάει και συνδέεται με το δόλωμα και αφήνει ελεύθερο τον πραγματικό παράγοντα 10α να κάνει τη δουλειά του. Είναι μια ανασυνδυασμένη πρωτεΐνη, είναι σε προηγμένο επίπεδο μελετών. Η Ανέξα Α ήταν μελέτη φάσης 3. Το FDA έχει υποσχεθεί fast track approval και πιθανόν να το έχουμε σύντομα διαθέσιμο. Υπάρχουν δύο ακόμα σε πιο πρώιμο στάδιο. Το φάρμακο με την περίεργη αυτή ονομασία, η Darusizumab, που είναι ουσιαστικά ένα μονοκλονικό αντίσωμα εναντίον της νταπικαντράνης, έχει πολύ καλά αποτελέσματα στις κλινικές μελέτες. Ουσιαστικά δίνοντάς το, μπλοκάρουμε τη δράση της νταπικαντράνης. Για την νταπικαντράνη, θυμίζω, υπάρχει και η αιμοκάθαρση που είναι πολύ αποτελεσματική. Αν κανείς είναι θαραλέος, να βάλει έναν
καθετήρα διπλού αυλού σε έναν ασθενή που αιμορραγεί. Και βέβαια υπάρχει και το φάρμακο με την κωδική ονομασία PER977. Αυτός είναι ένας, όπως λέμε, universal αντίδοτο. Δηλαδή είναι ένα συνθετικό μόριο που αναστέλει τόσο την ταμπικατράνη όσο και τους αναστολείς 10α. Είναι ακόμα σε μελέτες φάσης 2, αλλά είναι ίσως το πλέον υποσχόμενο φάρμακο σαν μια συνολική λύση σε περιπτώσεις αιμορραγίας από τα νεότερα αντιπικτικά. Ευχαριστώ.